Ναι, αν έχετε τελειώσει σχετικά με την πλάβη που είχαμε στο WDM Κοζάνη Γκρεβενά. Αυτό πρώτα απ' όλα δεν είναι Κοζάνη Γκρεβενά, είναι Κοζάνη Καστοριά, Φλόρινα, κατεβαίνει μετά. Συγγνώμη, Γκρεβενά, Καστοριά. Δεύτερον, έχει γίνει, θα ενημερώσω και την Βόλα. Έχει γίνει migrate το κύκλωμα από τον εξοπλισμό που είχε η Fortnite μέσα στην Καστοριά, έχει μεταφερθεί στο Νοτέ Καστοριάς. Οπότε πλέον ο εξοπλισμός είναι μέσα στο Νοτέ Καστοριάς και γίνεται διασύνδεση με το δίκτυο του ΣΥΤΑ έξω από το Νοτέ και όχι στο ΠΟΠ Καστοριά. Είναι γύρω στα 2 χιλιόμετρα μακριά.